δεν το σκέφτηκα πολύ καλά, νομίζω. Κοίτα. Ήταν κάποιες στιγμές στην Ιαπωνία που έλεγα πόρε φίλε, τι έκανα. Τι κάνω εδώ. Ρε εσύ, κοίτα, γενικά πολλά πράγματα και εγώ δεν το είχα πολύ σκεφτεί όταν άνοιξα τη σχολή, έτσι. Ήταν μια τελείως άγνοια κινδύνου, το τι πάω να κάνω, το πού πάω να μπω. Δεν ήξερα βασικά πράγματα επιχειρηματικότητας που θα έπρεπε να γνωρίζεις ανοίγοντας κάτι, και όμως πάνω στον ενθουσιασμό μου και πάνω στην άγνοια του κινδύνου που μπορεί να συναντούσα, το έκανα και ευτυχώς μου βγήκε και σε πολύ καλό. Ενώ αν, ας πούμε, το είχα υπεραναλύσει μέσα στο μυαλό μου, και πρέπει να είναι έτσι και πρέπει να είναι έτσι και πρέπει να είναι έτσι και πρέπει να είναι και αυτό έτσι και πρέπει να είναι και αυτό έτσι για να μπορέσω να ανοίξω μια σχολή, ίσως και να μην είχα ανοίξει ποτέ σχολή και ίσως να μην είχα κάνει ποτέ αυτό το πράγμα στη ζωή μου, να ήμουν στην κουζίνα που ήμουν πριν και να μαγείρευα όλη την υπόλοιπη μου ζωή. Οπότε πολλές φορές, ξέρεις, το να υπεραναλύουμε κάποιες καταστάσεις μπορεί και να μας κάνει να μην βιώσουμε κάποιες εμπειρίες που μπορούμε να βιώσουμε. Πραγματικά.